Λοιπόν, εδώ έξω είχαμε ένα γλέντι τρικούβερτο και εμείς ετοιμαζόμαστε να μιλήσουμε για πράγματα τα οποία μας κάνουν να νευριάζουμε. Αλλά εντάξει, θα μπορείτε να το πάρετε και ως χιουμοριστικό. Μπορείτε, το κουσές μπορείτε. Γιατί είναι σαν το μπουρίτο ένα πράγμα. Θα τα φάτε και αυτά. Και τα νεύρα σας και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Πολύ ωραίο αστείο, ας περάσει στο επόμενο παρατράγουδο παρακαλώ. Γεια σας πολύ αγαπητά μου μοσχάκια και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μόνο εδώ στο Νικλάους Channel με πρωταγωνιστή φυσικά εμένα τον Νικλάους και την αγαπητή μοσχαροπαρέα που εδώ υποτίθεται ότι είναι. Κανένα δεν βλέπω. Αν είσαι καινούργιος συνδρομητής, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Αν είσαι παλιός, χαίρομαι που έχεις μείνει εδώ. Έχω να σου ανακοινώσω πρωτού ξεκινήσει αυτό το βίντεο ότι εμείς από εδώ και πέρα αυτό το κανάλι θα βάζει και αγγλικούς υπότιτλους. Βέβαια όχι σωστά μεταφρασμένους, γιατί πάντοτε το Google Translator μας έχει αφήσει με το στόμα ανοιχτό, αλλά δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Γιατί τώρα αν πάρω ολόκληρο βίντεο να το μεταφράσω στα αγγλικά με τη διανοητική μου σκέψη θα φάμε να μην πω εγώ τι θα φάμε. Το χρόνο μας, το καιρό μας και θα αρχίσει να μην είναι τόσο δημιουργικό αυτό το οποίο κάνω. Και επειδή τα νεύρα μας έχουν γίνει τσατάλια λέμε τώρα, θα επιστρέψουμε στους δέκτες αυτού του υπέροχου καναλιού με μία στήλη που την έχετε καραγαπήσει και δεν είναι άλλη από το Oh my cow, σωστά άκουσες, Oh my cow. Και θα ξεκινήσω με το πρώτο πράγμα το οποίο μου την δίνει πάρα πολύ, που είναι τα clickbaits, τις κιτρινίλες, τις ίδιας, τις ετόφιες, τις ελληνικές, τις δημοσιογραφικές. Ούτε λόγια δεν έχω να πω για αυτές. Άθρα πάντως δεν είναι. Λοιπόν, εγώ τις προάλλες κόντεψα να πάθω συγκοπή. Και γιατί κόντεψα? Γιατί κόντεψα να πάθω εγκεφαλικό καρδιακό και δεν είχα Ζάναξ, αταράξει και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Not sponsored, αλλά τέλος πάντων. Γιατί παιδιά, εγώ άνοιξα ένα άρθρο που το βρήκα στο Facebook και έγραφε ότι έχει πεθάνει η Ελένη Δήμου. Γνωστή τραγουδίστρια, όλοι μας τη γνωρίζουμε. Εγώ δεν ξέρω παιδιά. Δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω ποιος το έγραψε, δεν μπήκα σε λεπτομέρειες, απλώς το άνοιξα το άρθρο. Όταν το άνοιξα το άρθρο, γιατί σαφώς όπως βλέπετε το τελευταίο καιρό έχουν πεθάνει πολύ αγαπημένοι ηθοποιοί, ας πούμε, ας το δώσουμε αυτό το παράδειγμα. Και λες, δεν σου φαίνεται περίεργο να συμβεί και αυτό, αλλά όχι ρε γαμώτο τώρα, δηλαδή λίγο κάπου. Είναι λυπηρό, είναι πολύ λυπηρό να ακούς κάτι τέτοιο. Και ανοίγεις το άρθρο και βλέπεις τη φωτογραφία από μία ταυτότητα μίας κοπέλας και να γράφει από κάτω ότι η Ελένη Δήμου πέθανε στα 95 της χρόνια. Και εγώ είμαι κάπως έτσι, να κοιτάζω με δεξιά και αριστερά και να λέω η Ελένη Δήμου πόσο είναι? Πάντως 95 δεν είναι σίγουρα. Πάντως με τη φωτογραφία ταυτότητας δεν έμοιαζε. Αλλά μάλλον θα λέγανε για μία Ελένη Δήμου συνονόματη η οποία πέθανε στα 95. Αλλά εγώ μέχρι που να καταλήξω αυτό το συμπέρασμα, η καρδιά μου έφυγε από τη θέση της και ξαναμπήκε. Σε παρακαλώ, λυπήσουμε και εμένα τον άνθρωπο που ακούει τη συγκεκριμένη τραγουδίστρια, που της αρέσει πάρα πολύ η μουσική της. Μην κάνουμε τέτοιου είδους πράγματα. Βέβαια, έχουν γίνει και άλλα clickbaits σοβαρά και κακά. Πολύ κιτρινίλα, πολύ σαπίλα και για εν ζωή άτομα, τα οποία παραδείγματος χάρη τους έχει παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα υγείας ή επειδή χωρίσανε ή επειδή δεν ξέρω και εγώ τι. Είναι ναι, πολύ tragic technology, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, αυτοί είμαστε. Αλλά πρέπει να βάζουμε και λίγο το λιθαράκι μας για να τα κάνουμε κάπως τα πράγματα καλύτερα ρε παιδιά, λίγο κάπου. Να μάθουμε τι σημαίνει δημοσιογραφία. Νομίζω ότι το έχουμε ξεχάσει εντελώς. Νομίζω ότι πλέον δεν υπάρχει και δημοσιογραφία. Ή να σου πω, και να υπάρχει δημοσιογραφία για κάποιο λόγο πουλάει το κακό. Θέλουμε να είμαστε κακοί, δηλαδή να πετάμε κακίες, να προωθούμε το αρνητικό, το λυπηρό. Χαρμόσυνα νέα δεν υπάρχουν στο σύμπαν. Δεν σου λέω το να μην πεις για κάτι το οποίο σε στενοχωρεί, αλλά υπάρχει και σε αυτό ένα μέτρο για το πώς παρουσιάζει τα πράγματα. Δεν μπορεί να πας να πεις ότι οκ, εντάξει, πέθανε! Με ένα τέτοιο ύφος, τέτοια ένταση, τέτοιο δράμα.
Είναι ότι η υγεία είναι ιατρικό απόρριτο, έτσι. Ένα άλλο πράγμα το οποίο μου τη δίνει, πραγματικά μου τη δίνει, είναι αυτή η κορφή στο μαλλί μου, εδώ, κάπου, εδώ. Αυτή η κορφή, η οποία δεν κάθεται ποτέ παρά μόνο όταν πάω στο κομμωτήριο και κουρεύομαι πρώτη φορά με το πρώτο λούσιμο, με το σαπόν του κομμωτηρίου. Τότε ναι, κάθεται ρε παιδί μου. Κάθεται και μια χαρά. Από εκεί και ύστερα, όταν τα κάνω εγώ στο σπίτι, ή θα πάει από εδώ ή θα πάει από εκεί και εγώ τώρα την πειράζω και τη χαλάω, ναι. Είμαι τόσο ηλίθιος. Έχω περάσει από διάφορα στάδια με το μαλλί μου που τα έχω βάψει, τα έχω ξεβάψει, τα έχω ξαναβάψει. Μου άρεσε, δεν μου άρεσαν κάποτε τα μαλλιά μου. Είχα τρελό κόλλημα. Ακόμα έχω, αλλά τουλάχιστον τώρα είμαι κομπλεξάριστος. Αλλά αυτό νομίζω το να μου πετάει το μαλλί μου τη δίνει και νομίζω σε όλους τη δίνει. Έχετε κάνει σχέση ότι πρέπει να είναι κάπως περιποιημένο παντού και έχεις ένα σημείο το οποίο δεν περιποιείται τόσο και παθαίνεις κάτι, παθαίνεις ένα πολιτισμικό σοκ. Μπορείς να το περάσεις και αστείο, ότι έχεις αστεία νεύρα. Και ένα τελευταίο πράγμα το οποίο μου την έχει δώσει πάρα πολύ είναι η σειρά η οποία παρακολουθώ τώρα αυτή τη στιγμή στο Netflix, που not sponsored και εδώ, αλλά τέλος πάντων, που είναι το The Crown. Όπως όλοι γνωρίζουμε, διαπραγματεύεται αυτή η σειρά την ιστορία της βασιλείας, της Elizabeth Χαουμπογιουμπού και την ζωή της μέσα στο παλάτι, με τα παιδιά της, με τον Φίλιππο, με τους πρωθυπουργούς και όλα αυτά. Η ιστορία ξεκινάει με το θάνατο του πατέρα της Ελισάβετ και εκείνη να παίρνει τα ενία, να γίνει τη βασίλισσα από πριγκίπισσα, να προσπαθεί να κάνει τα πάντα εις το όνομα του Αγίου Στέμματος, γιατί το στέμμα, παιδιά, αυτό έχει σημασία. Βλέπουμε επίσης σε κάποια επεισόδια τη γέννηση του Τσάρλς, την γέννηση της Άννη. Αν δεν βλέπουμε τη γέννηση της Άννη, βλέπουμε και την παρουσία της Άννη, Άννα, πώς τη λέγαν, τη κοπέλα, την κόρη της Ελισάβετ. Υπάρχουν κάποια επεισόδια βέβαια που έχεις μπουχτίσει να τα βλέπεις διότι πολύ λογία. Δηλαδή συζητήσεις με πρωθυπουργούς, οικογενειακές με τον Φίλιππο μεταξύ τους, εάν δεν υπάρχει κάτι juicy πράγμα, δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει κιόλας. Γενικότερα πολύ λογία. Αλλά αυτό που εμένα μου την έχει δώσει περισσότερο από όλα είναι ότι έχουμε ξεκινήσει να βλέπουμε σταδιακά να μεγαλώνει η Ελισάβετ και μπαίνουμε ξαφνικά στον τέταρτο κύκλο που έχω φτάσει, όπου στο πρώτο επεισόδιο είναι ο Τσάρλς που γνωρίζει την Νταϊάννα, στο δεύτερο παντρεύονται, στο τρίτο επεισόδιο είναι έγκυος η Νταϊάννα και στο τέταρτο επεισόδιο γίνεται το εξής. Είναι το επεισόδιο όπου έχουμε την πρωθυπουργό, την σιδηρά κυρία, όπου έχει χάσει τον αγαπημένο της γιο και προσπαθεί να τον βρει. Και εδώ καλείται η Ελισάβετ σε αυτό το επεισόδιο να κοιτάξει ποιος είναι το αγαπημένο της παιδί. Και ξαφνικά μαθαίνουμε ότι έχει άλλα δύο παιδιά, τα οποία αυτά δεν έχουν εμφανιστεί καθόλου στην αρχή. Όσοι γνωρίζετε φυσικά την ιστορία, ξέρετε ότι η Ελισάβετ με τον Φίλιππο είχαν αποκτήσει, γιατί και οι δύο δεν ζουν πια, 4 παιδάκια. Και επίσης γνωρίζουμε και σκάνδαλα ιστορίες, τα ξέρετε και αυτά, δεν θα πω σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά το να μαθαίνεις από μια σειρά που διαπραγματεύεται την ιστορία της βασιλείας του Ηνωμένου Βασιλείου, ότι έχει 2 παιδιά στο 4ο κύκλο, άλλα 2 παιδιά συγγνώμη στο 4ο κύκλο, δεν ξέρω πού πάνε τα 4. Μου θυμίζει πάρα πολύ τη Βερόνικα Δεσίλα από την Πυρκαγιά, όπου σε κάθε κύκλο της φέρνανε και από ένα εγγόνι. Ξαφνικά είχατε φτάσει στο 10ο κύκλο και είχα το ένα της εγγόνι. Νομίζω ρε παιδί μου ότι το είχαν βρει και αυτό που το λένε. Λεφτά να έχουμε, παιδιά να βρίσκουμε. Κάπου εδώ καταλαβαίνουμε ότι οι εκπομπές Φως στο τούνελ και Πάμε πακέτο είχαν κάνει το πρώτο τους ξεκίνημα. Κάπως έτσι βρήκαμε και τα άλλα 2 παιδιά. Στο όνομα του Αγίου Στέμματος πάντα. Αυτό ήταν το βίντεο πολύ αγαπητά μου μοσχαριά. Εύχομαι να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε να κάνετε like, έγραφε στο κανάλι μου, να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ό,τι βίντεο ανεβαίνει στο YouTube μοσχαροκάναλο, όπου μιλάει και για τι πράγματα
για αστεία νεύρα, γιατί σαφώς για αστεία νεύρα μιλάμε εδώ μέσα. Κάτω στο κουτάκι πληροφοριών θα βρείτε όλα μου τα social media για να με ακολουθήσετε σε αυτά, καθώς και το site με τις φωτογραφίες μου, για να θαυμάσετε τα έργα μου, να θαυμάσετε και τη μοσχαριά μου την ίδια, και θα τα πούμε σε ένα ακόμα βίντεο μόνο εδώ στο Niklaus Channel με πρωταγωνιστή φυσικά εμένα τον Niklaus, διότι μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας πολύ αγαπητά μου μοσχάρια, και θα παρακαλούσα οι σκηνοθέτες και οι σεναριογράφοι να κάνουν σωστά τη δουλειά τους για να μην έχουμε αυτά τα κενά.